Εδώ βλέπουμε μία δημοσκόπηση που έγινε, Μαρία, που μας την έστειλες εχθές, όπου φαίνεται ότι η κυβέρνηση, ο Ερντογάν δηλαδή, παίρνει 35,5% στην Κωνσταντινούπολη, η αντιπολίτευση σε όποιο σχήμα 57,7%. Τη χάνει δηλαδή την Κωνσταντινούπολη. Και σε όλες τις διαφορές μεταξύ του Ερντογάν με όποιον επιλέξει η αντιπολίτευση που έχει ήδη καθυστερήσει, χάνει ο Ερντογάν. Και εδώ, κύριε Καλεντερίδη, περιφέρεται μία άποψη που λέει ότι αν δεν πάει καλά την πρώτη Κυριακή ο Ερντογάν, μπορεί να γίνουν επικίνδυνα τα πράγματα με την Ελλάδα. Τι συμμερίζεστε αυτή την άποψη? Όχι, δεν το πιστεύω. Δεν πιστεύω δηλαδή ότι ο Ερντογάν θα διακινδυνεύσει κάτι με την Ελλάδα, γιατί αυτό δεν μπορεί να αντιστρέψει το κλίμα. Αυτό που είναι πιθανό να κάνει πριν, στη διάρκεια του προεκλογικού αγώνα ή και πριν μέχρι τις 10 Μαρτίου, είναι η ενσωμάτωση, η προσάρτηση των κατεχομένων. Δηλαδή αυτό που επιδιώκει ο Ερντογάν, μια νίκη, να την παρουσιάσει στο έθνος του ως ένα ιστορικό επίτευγμα που έγινε των ημερών του, είναι να προχωρήσει την προσάρτηση των κατεχομένων. Και γιατί το λέμε αυτό? Καταρχάς υπάρχει από έναν κορυφαίο ακαδημαϊκό, ο οποίος δεν ασχολείται με την πολιτική, καθηγητής του Χάρβαρντ, που έχει τιμηθεί με το Νόμπελ Ειρήνης, συμμετείχε σε μία ομάδα. Λέει λοιπόν ότι άνθρωποι, επιστήμονες, τους οποίους τους είχε Τούρκοι στο μεταπτυχιακό του Χάρβαρντ, οι οποίοι τώρα είναι γύρω από τον Ερντογάν, αυτοί του εκμυστηρεύονται ότι είναι μία από τις προτεραιότητες, μία από τις επιλογές του Ερντογάν. Από πλευράς διεθνούς κοινότητας, νομίζω ότι οι αντιδράσεις τις έχει σταθμίσει, έχει κάνει βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Τα βήματα έχουν να κάνουν πρώτα με την κλειστή πόλη της Αμοχώστου, δεύτερον με ορισμένα βήματα επεκτατικά στην πράσινη γραμμή, που είναι έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας, δεν είναι κατεχόμενο, αλλά σκοπεύει, ήδη έχει κάνει κινήσεις να το πάρει για να μετρήσει τις αντιδράσεις της διεθνούς κοινότητας. Εμείς πώς θα αντιδράσουμε? Είναι η Ισλαμοποίηση των κατεχομένων, που έχει ξεκινήσει μεθοδικά, με δεδομένο ότι οι Τουρκοκύπριοι δεν είχαν ιδιαίτερους δεσμούς με το τζαμί, δεν επηρεαζόταν από τα τζαμιά. Αυτό έχει ξεκινήσει εδώ και καιρό. Έχει τοποθετήσει έναν ψευτοπρέσβη στο ψευδοκράτος, ο οποίος είναι νομικός και προσπαθεί να προσαρμόσει το νομικό σύστημα των κατεχομένων, που είναι αγγλικής προέλευσης. Οι κάτοικοι όμως έχει καταγραφεί ότι δεν το θέλαν αυτό, έτσι δεν είναι? Οι έπικοι το θέλουν, και υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα πέρα από τον επικισμό, είναι ο επικισμός και των ελεύθερων περιοχών με μετανάστες μουσουλμάνους κατά την πλειονότητα. Άρα πιθανόν αυτό θα είναι πολύ σημαντικό ως συμβολισμός για την τουρκική κοινή γνώμη, διότι θα παρουσιαστεί, ο Μουσταφά Κεμάλ ήταν αυτός που προσάρτησε το Σαντζάκιο της Αλεξανδρέτας του 1937, αυτός θα είναι μετά τον Μουσταφά Κεμάλ ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, που μεγαλώνει την Τουρκία και κάνει την προσάρτηση των κατεχομένων. Ακούστε, ασφαλώς όχι καταδικαστέα, απολύτως καταδικαστέα, γιατί έχω μελετήσει, ξέρετε, έχω ζήσει και σε μουσουλμανική χώρα. Για τους μουσουλμάνους είναι η έσχατη πρόκληση το να κάψει το Κοράνι. Είναι δηλαδή ένα ζήτημα το οποίο δεν το συζητάμε. Απ' την άλλη πλευρά διάβασα τις αντιδράσεις στην Τουρκία. Η Παλουτάν της Τουρκίας, η ακροδεξιή, ξέρετε, ο Παλουτάν δεν έχει σκοτώσει κανέναν, ούτε έχει βασανίσει, ούτε έχει κάνει γενοκτονία η Σουηδία. Η Παλουτάν της Τουρκίας, ο Μπαξελή και οι λοιποί, που ευθύνονται και βαρύνονται με γενοκτονίες αλλά και με δολοφονίες ανθρώπων σήμερα που μιλάμε, κατηγορούν οι ακροδεξιοί και εθνικιστές της Τουρκίας, κατηγορούν τους ακροδεξιούς της Σουηδίας, που είναι πολύ light σε σχέση. Όμως υπάρχει ένα άλλο ζήτημα.
Τι είναι βαρύτερο, το να κάψει ένα Κοράνι ή να μετατρέψει την Αγία Σοφιά και να βεβηλώνεται καθημερινώς από τους μουσουλμάνους, η οποία χτίστηκε για χριστιανικός ναός? Μαζί σου. Συμφωνούμε. Εμείς είμαστε η πολιτισμένη Δύση όμως. Η απάντηση στη βεβήλωση της Αγιάς Σοφιάς δεν είναι το κάψιμο του Κορανίου. Έτσι. Μα σε καμία περίπτωση. Αλλά αυτός που τα κάνει όλα αυτά, αυτός ο οποίος έκανε γενοκτονίες, που σήμερα δεν ανέχεται τίποτα το διαφορετικό, που έχει βεβηλώσει ναούς, που στα κατεχόμενα έχει λαιλατήσει τους ναούς, ακόμα και τους τάφους. Αυτός μπορεί να εγκαλεί τη Σουηδία για μια απολύτως καταδικαστέα πράξη? Όχι, αλλά εδώ προσβάλλει και το λαό. Αυτό είναι το πρόβλημα. Όχι, και να σου πω και κάτι άλλο που θα μας το πει η Μαρία, Σάβα μου. Να κοιταζόμαστε και στον καθένα. Σωστά. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Αν επιτρέπετε, όσον αφορά το απολύτως του πολιτικό σκέλος αυτής της υπόθεσης, ξέρετε, ο χρόνος όσο περνούν οι μήνες δουλεύει υπέρ της Σουηδίας και εις βάρος της Τουρκίας, ασχέτως αυτής της απολύτως καταδικαστέας πράξης. Γιατί το λέω αυτό? Ήδη πληροφορούμε ότι τον Φεβρουάριο η Ουγγαρία θα κυρώσει και αυτή την είσοδο της Σουηδίας και της Φινλανδίας. Άρα θα μείνει μόνο ο Ερντογάν. Μόνη η Τουρκία. Και πιστεύω ότι το πολιτικό ένστικτο των Σουηδών, βγάλτε έξω τον Παλουντάν, αυτό τους οδηγεί στο να προκαλούν πλέον την Τουρκία και όχι να υποχωρούν, και η Τουρκία θα υποχρεωθεί σε μια σοβαρή υποχώρηση και μια πολιτική ήττα, διότι στο τέλος δεν θα μπορέσει να αντέξει το βάρος ενός βέτο για τη διεύρυνση σε μια τόσο σοβαρή περιοχή για το ΝΑΤΟ, γιατί το ΝΑΤΟ δεν θέλει το έδαφος της Φινλανδίας και της Σουηδίας. Θέλει την Βαλτική θάλασσα να τη μετατρέψει σε μια ανατολική λίμνη, και αυτό γίνεται με την είσοδο αυτών των δύο χωρών. Η συγγνώμη είναι ένδειξη θάρρους. Όσοι έκαναν λάθος σε αυτό το ζήτημα και έγιναν όργανα, χωρίς να το θέλουν, πιστεύω, της τουρκικής προπαγάνδας, οφείλουν ένα συγγνώμη στον ελληνικό λαό. Σαφές πολιτικό μήνυμα, κύριε Καλεντερίδη. Εντάξει. Σαφές. Δεν συμφωνείτε, κύριε Καμπουράκη? Συμφωνώ, δεν θα γίνει. Έχουμε πει από την αρχή. Δεν θα γίνει, Σάβα μου, δεν θα γίνει, δυστυχώς. Δεν θα γίνει, διότι όλα εδώ έχουν μπει στο μήλο της τοξικής εσωτερικής αντιπαράθεσης. Όποιος ζητήσει συγγνώμη μπορεί να κερδίσει και 2 μονάδες δημοσκοπικά. Γιατί ο ελληνικός λαός έχει κρίση, ναι, το πιστεύω βαθύτατα. Λοιπόν. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.